το επεισόδιο που με τον Τούρκον δεν θυμούμαι αν έγινε στην πρώτη ή τη δεύτερη μάχη. Θυμούμαι όμως ότι ήταν χειμώνας. Ήταν αρκετά αργά, πρέπει να ήταν γύρω στις 1. Εγώ εκεί ήμουν και ήταν σκοπός ένας άλλος πάλι μαθητής, ήταν 1-2 χρόνια πιο μεγάλος που μένα. Και είχαμε έναν κυνηγετικό, το οποίο εβάσταν τζίνος, επειδή ήταν πιο μεγάλος, εγώ ήμουν μωρόν ακόμα. Όταν κάποια στιγμή αρχίζουν πυροβολισμοί, εγώ ξύπνησα έτσι απότομα και ήταν και κρυάδα και σηκώστηκα, πετάχτηκα μόνο και πια στο παράθυρο όπου ήταν με σακούλες με άμμο και υπήρχαν τις πολεμίστρες και θυμούμαι πολλά ότι λίγο η κρυάδα ρε κουμπάρε, λίγο ο φως χτυπούσαν οι μαζέλες μου σαν το πολυβόλο, τακ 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 τακ, ξέρεις, και τρέπα. Εν τω μεταξύ, αντρέπομαι και από έναν άλλον, δεν ήθελα να φανεί να πούμε. Και ήμουν έτσι, προσπάθουν να σφιχτώ να πούμε και όσον εσφίγγουν παραπάνω έτρεπα. Όταν κάποια στιγμή είδαμε έναν τουρκί, το οποίο προσπάθησε να διασχίσει το δρόμο και ήταν έτσι σφιχτό και πήγαινε καυρωμένο σιγά σιγά. Οπότε κάναμε έναν μικρό συμβούλιο για μένα τώρα να τον σκοτώσουμε, να τον παίξουμε, να μην τον παίξουμε, ξέρω εγώ, παίξε το ρε. Οπότε γύρισε ντόπλο ο κουμπάρος και τράβησε μια και ξάπλωσε μέσα στη μέση του δρόμου το Τούρκι. Εν τω μεταξύ είχαμε τόσο παραλύσει ρε κουμπάρε, μόλις είδαμε ότι ξαφνικά ένας άνθρωπος σαν επαρπάταν έπαιζε, που ενώ είχαμε την ευκαιρία να τον ξαναπυροβολήσουμε να πούμε, σταθήκαμε για και θεωρούσαμε το. Εν τω μεταξύ στα διπλανά δωματιά ήταν μεγάλοι και ακούσαν τον πυροβολισμό. Ρε να που κάνετε, ξέρω εγώ, παίξαμε έναν Τούρκο, ξέρω εγώ, άμα το φτιά όλο του ξέρεις και να τους πω εκεί. Εν τω μεταξύ ο Τούρκος σηκώστηκε σιγά σιγά και πήρε στην άκρη του δρόμου και χώστηκε πίσω από έναν τοίχο. Εν τω μεταξύ ήταν ο ομαδάρχης μας από εκεί με το όπλο το μεγάλο να πούμε. Ρε πούν τον, ξέρω εγώ, τα λοιπά, πήγε από εκεί. Και γιατί δεν τον σκοτώσετε, μα παίξαμε τον, ξέρω εγώ, ξέρεις τούτοι. Εμείς που να πούμε τώρα ότι βοηθήκαμε και τον ξαναπυροβολήσαμε να πούμε. Λοιπόν, οπότε εντάξει έκλεισε το θέμα, είναι πήγαν από εκεί οι άλλοι. Εντάξει ρε κουμπάρε, αυτός ο άνθρωπος έμεινε για μένα μέχρι το πρωί. Και μου γκάριζε, δηλαδή, έφκαλαν κάτι έτσι πολλά δυνατές φωνές. Και κάτι έλεγε στα τουρκικά, τα οποία δεν καταλαβαίναμε εμείς. Μάλλον θα προσπάθανε να ζητάνε βοήθεια από κάποιους κοντά, για μένα δεν ξέρω να μπω. Αυτή η κατάσταση συνεχίστηκε μέχρι το πρωί. Ήταν εφιάλτης για μένα και τη νύχτα. Ήταν ίσως η χειρότερη νύχτα της ζωής μου. Τέλος πάντων κάποια ώρα το πρωί σταματήσαν οι φωνές. Δεν ξέρω αν επέθανε, δεν νομίζω να πέθανε γιατί ήταν με κυνηγετικό που τον παίξαμε εν πάση περιπτώσει. Αλλά κάποια στιγμή σταματήσαν οι φωνές, ή θα πέθανε ή θα ήρθαν να και μαζέψαν το. Ήρθε το πρωί ώρα 7, αλλάξαν μας και εμάς, εφύγαμε και πρέπει εγώ να σηκωστώ που για μέ και να πάω σχολείο, κατευθείαν από το φυλάκιο. Έχουν πάρει για πάρα πολλά χρόνια ο μόνιμος μου εφιάλτης τις νύχτες ήταν οι μουγκαρκές του ανθρώπου τούτου.